Geografic, muntele Olimp este situat la 263 de kilometri de Atena și 78 de kilometri de Salonic. Casa zeilor greci este un munte cu numai puțin de 52 de piscuri semețe. Cel mai înalt dintre acestea, denumit Mythikos, adică nașul sau tronul lui Zeus, atinge 2917 metri, fiind nu doar al doilea munte ca înălțime din peninsula balcanică, ci și unul dintre cei mai impunători munți ai Europei. În opera lui Homer, muntele Olimp este descris drept casă a zeilor, a cărei intrare era străjuită de o mare poartă de nori. Așa ne-a întâmpinat și pe noi, veniți tocmai din Carpați să cunoaștem măreția și istoria. Legendele și miturile sunt cunoscute de toți localnicii și transmise din generație în generație. Așa se face că poveștile se țesfiresc pe drumul spre vârfurile muntelui zeilor. Ζήλευαν και οι άντρες. Και οι γυναίκες αυτές της περιοχής λέγονται ο μύθος. Era atât de frumos încât îl doreau și bărbații. Și mitul spune că femeile din regiune... Επειδή δεν της έδινε σημασία δηλαδή. Pentru femeile din regiune, pentru că Orfeas nu le dădea Μια μέρα που atenție. ήρθε να πιει νερό σε αυτό το ποτάμι, Într-o zi când a venit să bea apă din râu de aici, οι Iconos, γυναίκες τον πιάσανε femeile l-au prins και τον κατασπάραξαν με τα νύχια τους și l-au sfâșiat cu unghiile και τον σκοτώσανε. și l-au omorât. Και μετά πλέναν τα χέρια τους με τα νερά του ποταμού. Și pe urmă spălau mâinile în apa râului. Και τα νερά έγιναν κόκκινα. Și apele au devenit roșii. Ο ποταμός μετά, Pe urmă râul ντρεπόταν να ρέει με κόκκινα νερά nu putea să curgă cu apa roșie και κατέβηκε κάτω από τη γη. și a intrat pe sub pământ râu. Και περνούσε από το Δίον κάτω από τη γη να μην το βλέπουν οι Și κάτοικοι râul ότι έχει trecea κόκκινα prin νερά. Lion pe sub pământ ca să nu îl vadă localnicii că avea apa roșie. Και τα νερά του εμφανιζόταν μόνο κάτω εκεί που θα πάμε στον αρχαιολογικό χώρο. Ξαναβγαίναν πάλι στην Și επιφάνεια. apa râului reieșea la suprafață la spațiu arheologic. Αλλά ήταν κόκκινα. Dar erau roșii. Και γι' αυτό μετά από Ελικόνα τον λέγανε Βαφύρα, δηλαδή Și pe urmă din Eliconas, ποταμός με βαμμένα νερά. și pe urmă din Eliconas râul s-a numit Vafiras, care însemna Αυτή είναι ένας vopsit. μύθος δηλαδή εδώ. Ăsta e un mit din regiune. Mitologia bogată, dar și energia specială a Olimpului i-au făcut pe greci să-i dedice muntelui zeilor un festival al lui. De 45 de ani, Festivalul Olimpului adună la Dion, orașul lui Zeus, situat la poalele masivului muntos, evenimente culturale de excepție. Anul acesta, România a fost țară invitată de onoare. Το Φεστιβάλ Ολύμπου εδώ και αρκετά χρόνια έχει καθιερώσει το θεσμό της τιμόμενης χώρας. Βέβαια υπάρχουν κάποια κριτήρια θα λέγαμε με τα οποία επιλέγεται η χώρα με την οποία θα τιμήσουμε και αυτά κυρίως έχουν να κάνουν με την σχέση που έχει ο τόπος μας, η πιερία με τη χώρα αυτή, είτε η χώρα μας γενικότερα με την συγκεκριμένη χώρα ή άλλες φορές απλά θέλουμε να γνωρίσουμε τον πολιτισμό μιας χώρας που μας ενδιαφέρει και θα θέλαμε να δώσουμε αυτή τη δυνατότητα στους Έλληνες και στους φίλους του φεστιβάλ να γνωρίσουν στοιχεία του πολιτισμού αυτής της χώρας. Η Ρουμανία έχει επιλεγεί για έναν πολύ θα έλεγα συγκεκριμένο λόγο. Ήδη στον τόπο μας στην Πιερία κάθε χρόνο μας επισκέπτεται μεγάλος αριθμός τουριστών Ρουμάνων. Θέλαμε με αυτόν τον τρόπο να ανταποδώσουμε κι εμείς τις ευχαριστίες μας στη χώρα αυτή που στηρίζει κατά κάποιο τρόπο και την οικονομία του τόπου μας. Και συγχρόνως οι Ρουμάνοι τουρίστες που βρίσκονται το καλοκαίρι εδώ θέλαμε και αυτοί να διαπιστώσουν ότι εμείς το εκτιμάμε αυτό και ανταποδίδουμε αυτό που προσφέρουν σε εμάς και από την άλλη μεριά να δείξουμε και στοιχεία του πολιτισμού τους στους δικούς μας κατοίκους εδώ του τόπου μας και της Πιερίας
να ενδυναμώσουμε τις σχέσεις μας και γιατί όχι να αναπτυχθούν και συνεργασίες και σε άλλα επίπεδα πέρα από τον τουρισμό και πέρα από τον πολιτισμό. Και πιστεύω πως μετά από 2 μήνες συνεργασίας τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ θετικά. Ήδη μπορούμε να πούμε με την πρώτη εκτίμηση ότι αποκτήσαμε περισσότερους φίλους, τους γνωρίσαμε περισσότερο, μας γνωρίσαν επίσης περισσότερο και είναι ανοιχτός ο δρόμος να κάνουμε και άλλα πράγματα στο μέλλον. Ιδιαίτερα με την Ρουμανία και μιλάμε συγκεκριμένα τώρα με το προξενείο της που έχει στη Θεσσαλονίκη και την πρεσβεία στην Αθήνα. Συνεργαστήκαμε πάρα πολύ ουσιαστικά. Κάνουμε νομίζω σπουδαία πράγματα και μπορώ να πω πως η συνεργασία μας στο οργανωτικό επίπεδο, γιατί θα έπρεπε σχήματα καλλιτεχνικά να έρθουν από τη Ρουμανία στην Ελλάδα ή τέλος πάντων να γίνουν κάποια γεγονότα και κάποιες εκδηλώσεις που αφορούν τη Ρουμανία. Πιστεύω πως ήταν όλες αυτές οι διαδικασίες πιο εύκολες σε σχέση με άλλες χώρες που συνεργαστήκαμε μέχρι τώρα. Και αυτό βέβαια οφείλεται στο ότι η Ρουμανία στη χώρα μας έχει μια καλή οργάνωση όσον αφορά τη λειτουργία των υπηρεσιών της μέσα από την πρεσβεία και το προξενείο που λειτουργούν στον τόπο μας. Criteriile după care se ghidează directorul artistic al unui festival de o asemenea amploare sunt legate atât de componenta artistică, dar și de cea educațională. Είναι πολλοί οι όροι, είναι πολλές οι πλευρές που πρέπει να προσεγγίσει κανείς να κάνει ένα πρόγραμμα. Πρέπει να δει μεγάλες ακαδημαϊκές σχολές, κλασικές σχολές, κυρίως στο θέατρο αυτό, στις παραστάσεις του θεάτρου. Ναι. Πρέπει να δει νέα κινήματα, αισθητικά ρεύματα, κυρίως από θειάσους και παραστάσεις, όχι μόνο στο θέατρο και στη μουσική, και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Αυτό το είδαμε πολύ καλά φέτος με την σχέση μας με τη Ρουμανία σε 2 βασικούς άξονες. Το ένα ήταν η παράσταση, η φαλακρή τραγουδίστρια από έναν πολύ μεγάλο συγγραφέα, έναν συγγραφέα που υπέγραψε το θέατρο του Παραλόγου και γνωρίσαμε και έναν σύγχρονο σπουδαίο συγγραφέα Ευρωπαίο, Ρουμάνο στην καταγωγή, τον Βίζνιακ. Η προσωπική μου θέση και στο φεστιβάλ και παλαιότερα είναι ότι το κοινό πρέπει με έναν τρόπο να το εκμεύσεις, δηλαδή στην ουσία πρέπει να αφήσεις εσένα, να βάλεις τη δική σου υπογραφή και όχι να ακολουθήσεις το κοινό. Colaborarea cu România a fost un câștig pentru ambele părți, schimburile culturale din cadrul festivalului fiind o poartă deschisă pentru proiecte viitoare. Am organizat concertul de deschidere al festivalului, la care a participat corul de cameră Preludiu al Tinerimii Române, cu maestrul Voicu Enăchescu, și am dorit să facem un spectacol care să reunească artiști români cu artiști greci și alături de corul Preludiu a cântat soprana de renume internațional Sonia Theodoridu și spectacolul a fost însoțit de orchestra politonică din Caterini, orchestra locală de aici. Spectacolul a avut loc în cele din urmă la Centrul de Mozaicuri de la Dion, unde a avut loc și inaugurarea evenimentului. Din cauza ploii a avut loc acolo, din păcate, nu la acest teatru pentru care ne pregătisem toți. La Centrul de Mozaicuri Mediteraneene de la Dion am avut și 3 expoziții de pictură. O expoziție de iconografie a artistei Elena Murariu, care este cunoscută publicului elen dintr-o altă expoziție pe care am organizat-o la Centrul Cultural Melina din capitala elenă în anul Brâncoveanu, și acum am avut ocazia să organizăm această expoziție de iconografie aici la Dion. Alături de lucrările Elenei au fost accesibile publicului elen și lucrări ale artistului Gabriel Grama, un artist român stabilit de peste 14 ani în Grecia, precum și o expoziție colectivă de pictură care a reunit peste 40 de lucrări a 30 de pictori din diferite regiuni ale României.
Είναι πάρα πολύ καλές οι σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών, της Ελλάδας και της Ρουμανίας. Η συνεργασία μας τόσο στο μορφωτικό, πολιτιστικό βρεθεί το τελευταίο διάστημα. Η ελληνική γλώσσα διδάσκεται στα ρουμάνικα πανεπιστήμια, όπως υπάρχει το ελληνικό σχολείο. Τελευταία έχει γίνει και μία συνεργασία ανάμεσα στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο και στο Πανεπιστήμιο της Ρουμανίας. Έχουμε πολλά να κάνουμε σε επίπεδο συνεργασίας με τις Εθνικές Επιτροπές της UNESCO και βέβαια στον πολιτισμό, όπου ένας καλός σύνδεσμος είναι το Φεστιβάλ Ολύμπου. Ο πολιτισμός ενώνει, η Ελλάδα είναι φιλόξενη και ειδικά η Πιερία. Οι καλύτεροι πρεσβευτές μας στη Ρουμανία είναι οι ίδιοι οι Ρουμάνοι οι οποίοι επισκέφθηκαν την περιοχή της Πιερίας. Και ελπίζω ότι του χρόνου θα έρθουν πάρα πολύ περισσότεροι έτσι ώστε να επισκεφθούν την περιοχή. Festivitatea de închidere a Festivalului Olimpului a adunat la oaltă public și artiști din cele două țări, uniți prin muzică și dans.